καλώς μας ήρθες. Καλώς σε βρήκα. Είσαι καλά. Καιρό να τα πούμε, να. Πολύ καιρό, πολύ καιρό. Αλλά πριν τα πούμε εμείς, να στείλουμε την αγάπη μας στον κύριο Στέλιο Σαλίμ, που έχουμε και μια πολύ ωραία φωτογραφία που μας παρακολουθεί ζωντανά από την Αγγλία ο άνθρωπος. Και τον ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να, εδώ η φωτογραφία. Ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Στέλιο μου. Να είστε καλά. Σας στέλνουμε την αγάπη μας και σε εσάς, αλλά και σε όλον τον κόσμο που. Πραγματικά μας βάζετε έτσι στο σπίτι σας, μας βάζετε στην οικογένειά σας, στην παρέα σας και είναι μεγάλη μας τιμή αυτό. Όπου και αν βρίσκεστε, ειλικρινά σε όλους. Το υπέροχο βροχερό παράθυρο εδώ από το Λονδίνο. Τι τέλεια, ωραίο. Τέλεια, πάρα τέλεια. Πολύ ωραία. Σας ευχαριστούμε πολύ. Λοιπόν, Τζόρτζι μου, λοιπόν, τι Χριστένα θα μας κάνεις. Σήμερα θα σου φτιάξω παρέα με την Τράτα, τον καπνιστό ντόνο, το παραδοσιακό μας λουβί. Μαύρο μάτι, είναι έτσι πολλά ωραίο, με ωραίες γεύσεις. Λίγο πειραγμένο θα έλεγα, αλλά θα το δεις στη συνέχεια. Πάρα πολύ ωραία. Λοιπόν, πάμε να δούμε. Εν τω μεταξύ, δεν είναι στο Λονδίνο άνθρωπος, είναι στο Wigan. Είπα εγώ Λονδίνο. Ναι, εκεί πήγαινε το μυαλό μου. Τι να πω. Και στο Λονδίνο όμως να στείλουμε τα φιλιά μας και την αγάπη μας. Πάμε λοιπόν να δούμε τις κάρτες της μαγειρικής μας. Δύο συσκευασίες τόνων καπνιστών Τράτα. Μισό τι μαυρομάτικα. Μισό κιλό. Μισό κιλό μαυρομάτικα. Μία δέσμη. Σε σκούλα. Ναι, λάχανα. Τα λάχανα. Λάχανο είναι το κραμπί. Όχι, εμείς στην Κύπρο λέμε τα λάχανα του. Αλλά στα ελληνικά είναι σε σκούλα. Ωραία. Σε σκούλα. Τρεις κουταλιές της σούπας ελαιόλαδα, ένα μικρό φινόκιο. Λίγο μαϊτανό, δύο-τρία αγκουράκια τουρσί. Χυμό από ξύσμα και λεμόνι, αλάτι και πιπέρι. Υπόσχομαι δεν θα μιλήσω μέχρι να τελειώσει τη συνταγή, εντάξει. Άνοιξε μου τον μπάτζι τη φορά. Ναι. Με σε παρακαλώ. Λοιπόν, βράζετε τα φασόλια, επιλέξτε τι θέλετε να πάρετε, είτε τα ξηρά είτε τα φρέσκια. Θέλω να είναι βρασμένα, έτσι όμως λίγο να κρατάνε στο δόντι, Χριστιανά μου. Ωραία. Να μην είναι εντελώς νεροχόγλαστα που λέμε. Λοιπόν, σε έναν τηγάνι θα βάλετε μέσα το ελαιόλαδο και θα ρίξετε μέσα το φινόκιο αφού πρώτα το ψιλοκόψετε. Να το εδώ. Έτσι για να σοτάρουμε, να αποφύγουμε το κρεμμύδι σε αυτήν τη συνταγή και να δώσουμε άλλες γεύσεις στο φαγητό μας. Λοιπόν. Να πάρουμε και έναν κουτάλι έτσι για να ανακατέψουμε. Χριστιανά μου, είναι εύκολη συνταγή, έχουμε την έτοιμη. Να μην ψάχνω, εντάξει, κατάλαβα, ωραία. Λοιπόν, αφού έτσι μαραθεί λίγο το φινόκιο, Χριστιανά μου, θα βάλουμε μέσα τα σέσκουλα, δηλαδή τα λάχανα τα οποία έχουμε κόψει, έχουμε πλύνει σε λωρίδες. Ναι. Να πούμε όμως έτσι στα γρήγορα ότι η Τράτα, ο καπνιστός τόνος Τράτας, βγαίνει σε τρεις εκδοχές. Ο ένας είναι ο πικάντικος που είναι αυτός εδώ, που μπορείτε επίσης να το χρησιμοποιήσετε, το λεμόνι με ρίγανη ή τον απλό τον καπνιστό. Εμείς σήμερα θα σας βάλω μέσα στο φαγητό και τον πικάντικο, αλλά και τον απλό τον καπνιστό. Πολύ ωραία. Ωραία. Λοιπόν. Ρίχνουμε μέσα τα σεσκούλα μας, έτσι να μαραθούν και συνεχίζουμε να ανακατεύουμε. Θα βάλουμε μέσα αλατάκι και πιπεράκι. Σκεφτείτε να παίξουμε κάτι. Τι? Θέλει να μου πεις το λουβί, ξέρω εγώ, το συνεχόμενα. Όχι, α. Ναι, να σου θυμίσω ότι είμαστε αέρα. Είδες ότι τελικά θέλεις να σου μιλώ, θέλεις να σε αφήνεις στην ησυχία γιατί σου. Ναι, νιώσα λίγο ανάβολα που μου μιλάς, γι' αυτό. Ναι, εντάξει. Λοιπόν, μιλάω. Εμένα γιατί με ρωτάς πώς πέρασα τα Χριστούγεννα. Μάλλον μια τα αγαπημένα μου. Έρθουν. Όχι, μάλλον μια τα πιο αγαπημένα μου Χριστούγεννα. Ποια είναι τα πιο αγαπημένα σου Χριστούγεννα. Ποια είναι, νομίζω τα παιδικά άρεσε μου. Τα παιδικά. Ναι, άρεσε μου η ερώτηση. Φαντάς ξέρω ποιες είναι οι καλύτερες σου διακοπές μέχρι σήμερα. Α, ήταν φόβερες Χριστούγεννα. Είμαστε όλη μέρα με μια βαλίτσα στο χέρι. Ναι. Έμασε καθόλου. Τι τρελό καλοκαίρι ήταν εκείνο, ειλικρινά. Αχ, Παναγία μου, θέλω. Λοιπόν, αφού μαραθούν, παίρνουμε το λουβί το οποίο έχουμε βράσει και το ρίχνουμε μέσα στο τηγάνι μας. Λοιπόν, είναι μια ζεστή σαλάτα, έτσι την αποκαλώ εγώ. Θα βγάλω ανακοίνωση κι εγώ σαν τον Justin Timberlake τώρα που σε έχω αγκαλιάσει έτσι, ότι δεν έχω πει, ήξερα τι έκανα. Ναι. Λοιπόν, και θα βάλουμε και το πιπεράκι. Αν θα χρησιμοποιήσετε τον καπνιστό των πικάντικων, προσέχετε λίγο τον πιπέρι, ωραία. Εντάξει. Λοιπόν. Μπορείς, μάνα μου, εσύ θέλεις να σε σουξουλώ, ναι, δεν μπορείς, ναι, να σε αφήνω στην ησυχία σου. Μπορώ. Νιώθω ανασφάλεια. Ναι, λοιπόν, ναι, τι να σου πω. Έχουμε πάρει αγκουράκι ντουρσί. Πιστεύω, και αυτό το έχω δοκιμάσει, είναι... Τι αγκουράκι είναι αυτό? Τα αγκουράκια ντουρσί δεν είναι και τα αγκουράκια τα κανονικά? Είναι αγκουράκι μικρό, το οποίο βάζει οξυδάτο. Ναι, αλλά τι ποικιλία είναι? Θέλω να, σου πω ότι, θέλω να σου πω ότι τα αγκουράκια τα τουρσίκαμε και τα κανονικά τα αγκουράκια.
Όλα τα αγκουράκια μπορείς να κάνεις. Τουρσί. Τι είναι την ερώτηση τώρα. Εκεί δεν είναι μου, έχει πάνω σποράκι αυτόν το αγκουράκι το τουρσί. Δεν είναι κανονικό. Έχει σποράκι, αγάπη μου. Αυτά έξω έχει ανομαλία στην. Δεν είναι ομαλόν το. Πέτυχε το αγκουράκι. Είναι ομαλή επιφάνεια. Αυτό δεν είναι ομαλό. Δεν είναι σποράκι, απλά είναι η συγκεκριμένη ποικιλία. Ναι, το ξέρω, αυτό λέω. Τα αγκουράκια του χωραφιού, ό,τι να λέω με ένα αγκουράκι αστείωθει εδώ μπαγγελίδι. Είναι πιολία. Είναι. Όχι. Του χωραφιού είναι τέτοια. Α, του χωραφιού, ναι, εσύ κοίτα να μην το θερμοκηπείο. Ναι. Είναι πιολία. Ναι. Εντάξει. Ωραία. Το λύσαμε. Λοιπόν, βάλαμε τα αγκουράκια σε τάξη. Λοιπόν, βάλαμε μέσα τα αγκουράκια. Αν θέλετε να βάλετε στη θέση για τα αγκουράκια κάπαρι, μπορείτε να το κάνετε. Ωραία. Λοιπόν, συνεχίζουμε εδώ. Κουτρούβι. Η κουτρούβι, σωστά. Συνεχίζουμε εδώ με τον πικάντικο καπνιστό τον οντράτα. Μέσα και αυτό. Συνεχίζουμε με τον επόμενο, ο οποίος είναι απλά ο καπνιστός, που δεν υπάρχει οποιαδήποτε άλλη γεύση μέσα. Τέλειο το φαγητό μας, τέλειο. Πολύ ωραίο. Δεν πρόβα να φάω και εδώ στο μεσημέρι. Ξυλοκομμένο μαϊντανό, κόριανδρο, ό,τι θέλετε. Πολύ ωραία. Λοιπόν, λεμονάκι. Wow. Έτσι να δώσουμε γεύση στο φαγητό μας. Αν θέλετε, μπορείτε να προσθέσετε περισσότερο. Φέρε πιάτο. Λοιπόν, θα βάλουμε μέσα ξύσμα από λεμόνι ή λάιμ, ό,τι θέλετε εσείς. Έτσι για να το αρωματίσουμε περισσότερο. Λοιπόν, κάτσε να δω, βάλαμε όλα τα υλικά. Λοιπόν, ανακατεύεται. Καλά, να πάει παντού ο τόνος. Τέλεια. Ο λόγος που βάζουμε έτσι απλές γεύσεις είναι επειδή ο συγκεκριμένος τόνος, Χριστιανά μου, είναι καπνιστός και μας δίνει αρκετή γεύση μέσα στο φαγητό μας. Και όπως είναι και το σλόγαν, βάλε τόνο στη γεύση. Έτοιμο το φαγητό μας. Τέλεια. Μπορείς να μου κλείσεις το μάτι. Βεβαίως, αυτή τη στιγμή. Θα το κλείσω. Λοιπόν, τέλεια. Λοιπόν, Χριστιανά μου. Για περισσότερες συνταγές, οι τηλεθεατές μας. Γιώργος Ερωτοκρήτου, chef de cuisine, στη σελίδα του στο Facebook. Γιώργος Ερω στο Instagram και στην ιστοσελίδα του Γιώργος Ερωτοκρήτου. .com. .com. Λοιπόν, να το φαγητό μας είμαστε έτοιμοι για να σερβίρουμε. Λοιπόν, πρώτα στη Χριστιανά. Όχι, ρε Γιώργο, μου βάλει το πιάτο πρώτα. Όχι, όχι. Εντάξει, ευχαριστώ. Πρώτα σε σένα, εννοείται. Λοιπόν, έχουμε δαμέ και τον κόσμο στο στούντιο να τον κεράσουμε. Λοιπόν. Διάλεξε κάπου που να έχει και λίγο τόνο, ρε Γιώργο. Παναγία μου, συγγνώμη, ορίστε. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Ευχαριστούμε πολύ. Να είσαι καλά, Γιώργο. Μάξ, ελάς που αφήσουμε τον τόνο, το κάνουμε παρουσίαση, είναι και στο τούτονες. Α, εντάξει, πολύ ωραία. Γιώργη μου, σε ευχαριστούμε πολύ. Εγώ ευχαριστώ, Χριστιανά μου, να είσαι καλά. Φιλάκια πολλά, πάμε σε διαφημίσεις και επιστρέφουμε αμέσως. Εδώ μας βρίσκεται ακόμη στην κουζίνα και συνεχίζουμε να τρώμε το φαγητό που έφτιαξε ο Γιώργος. Λοιπόν, από όλους εμάς, με όλη μας την αγάπη, φιλάκια πολλά, καλό Σαββατοκύριακο να έχετε. Louis Night Show σήμερα το βράδυ. Επιστρέφουμε τη Δευτέρα, 3:30. Φιλάκια πολλά, γεια σας. Φοβάσαν πέσεις, σε κρατάω εγώ, ασέλιτα τα μάλια.